Είναι αρχικά η φάση στην οποία κερδίζει ο Βιερίνια την μπάλα και στη συνέχεια ανατρέπεται από τον Μάλαρτς. Εδώ το βλέπετε και πάλι, είναι ξεκάθαρη η ανατροπή, απλώς αυτό. Ο Ιβιτς που εκτελεί η μπάλα στα δίχτυα, 1-0. Ο ΠΑΟΚ το καλημέρα στο παιχνίδι, απέναντι που εκτέλεσε δυνατά. Ο Ιβιτς, καλό το γύρισμα για τον Ντουάμα, out. Αυτή ήταν η μεγαλύτερη ευκαιρία με τον Αμουχατζήρα. Το σημείο στο οποίο να εκτελέσει το πλάγιο εκεί. Αλλά υπάρχει νωρίτερα κάρτα. Αποβολή με απευθείας κόκκινη κάρτα στον Κάσας, ο οποίος είναι πολύ εκνευρισμένος και κινείται απειλητικά εδώ. Πάντα η κίνηση του Καλτιά. Εδώ το κλωτσάει με το αριστερό πόδι. Αυτό είναι που έχει. Η μπάλα ξανά ο Ιγκλέσιας, προτιμάει να δώσει στον Τουάμα. Καλό το σούτ, ο Χαλκιάς διώχνει μετά το πλάγιο από τον Κατσιαρό. Στον ίδιο χώρο πάλι ο Νταμπίζας, κόρνερ.